Σήμερα θα σας πω 3 λόγους για να έχετε σίγουρα στην τουλάπα σας μία tote bag. Για βασική σας τσάντα είναι τέλεια. Έχουμε βάλει και κουμπάκι, πόδρα είναι αδιάβροχη. Ως βασική σας τσάντα φοράει το πορτοφόλι σας, τα γυαλιά σας, το κινητό σας, τα κλειδιά σας και ένα σημειωματάριο, ατζέντα, ό,τι έχετε. Ως τσάντα για τη σχολή σας. Χωράει άνετα ένα λάπτοπ και όλα τα προηγούμενα αντικείμενα που σας έδειξα. Lunch bag. Χωράει εννοείται τα τάπερ σας, το παγούλι με το νερό σας, το παγούλι με τον καφέ σας. Όπως σας είπα και πριν, είναι αδιάβροχη. Οτιδήποτε από αυτά και να χυθεί, το κάνεις με ένα μωρομάντιλο και είναι καινούργια. Ακόμα πιο οργανωμένη την τσάντα σου, παίρνεις και το ασορτήρι σας έρθεις. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο λοιπόν και σκέφτεσαι ήδη να πάρεις tote bag, πέρα από το γράμμα που σου έδειξα, να ξέρεις ότι βγαίνει σε μπλε navy, εννοείται και στο ασορτήρι σας έρθει. Δεν λείπει το μαύρο και τα βρεις όλα τα χρώματα αναβασμένα